Σήκω μου πάνω μου. Παλιός. Σήκω μου πάνω μου. Πού είναι? Όχι κύριε κουμπάρι. Α, ναι, δεν ενδιαφέρει. Όχι ρε πώς. Εγώ χωρίς. Σήκω! Τι ξανακλωτσείς μαλάκα σε έχω γαμίσει. Σήκω ρε μαλάκα. Μου φαίνεται το κόλος ρε μαλάκα. Σήκω γάμο το Χριστό. Θα γίνεται ρε Σίλη, σήκω. Φύγε. Ρε μαλάκα δεν μπορώ άλλο. Έτσι και τον ακουμπήσεις να μου σπάσει τα μούρα, δεν στο τέσσερα όλα στα αρχίδια. Κοίτα τσιγνάμι. Δεν ζητάω συγγνώμη. Δεν ζητάω συγγνώμη. Δεν ζητάω συγγνώμη. Πάσα με ρε δολοφόνε. Το Χριστό σου γάμο. Γάμο του Παναγία σου με τσιμπάζουν ρε μπάσταρδε. Ζήτα τσιγνάμι. Όλος βγάζεις βίντεο μπάσταρδες δεν μαλάκα θα γαμίσεις. Ζήτα τσιγνάμι. Κάι! Δεν τα δείρα ρε μαλάκα. Άσε με να σηκωθώ και θα σε γαμίσεις τώρα. Ας το καπέλο. Με βρήκες καπέλο πάρ' το. Ας το δει. Εγώ θα το αφήσω. Φύγε από πάνω. Φύγε από πάνω. Με βγάζεις τον κόλλο μου εσύ ρε μαλάκα. Όχι, ο δικός δεν φαίνεται ευτυχώς. Αλλά τη βγάνει. Φύγε από πάνω μου, φύγε από πάνω μου. Η κοιλιά είναι. Πάμε πάλι, έλα. Κοίτα το μους, έχεις άπλες. Πριν μου σέξω εγώ κάτι δεν έκανα. Φέρει το παλιός. Θα σιγάμε. Από εδώ τράβα ρε μαλάκα. Α, δίκιο έχεις. Το πάλι μου. Μαλάκα. Να σου παίρνουμε να κάνουμε και τη διάθεση. Αν δεν σου σηκώσει και το. Δεν την παλεύουνε. Δεν θέλεις να το γελάς ρε μαλάκα. Εγώ ρε ο κόλλο που με βγάζεις. Ρε μαλάκα. Μόνο ένας αξίζει. Τι σε λέει. Α, και πηδηχτείτε.